πέρυσι τέτοιο καιρό η ΚΜΕ είχε ξαναέρθει εδώ έξω από το Υπουργείο Εργασίας καταγγέλλοντας εκείνο το απαράδεκτο μνημόνιο που είχε υπογράψει το Υπουργείο Εργασίας μαζί με την Ομοσπονδία των Ξενοδόχων στέλνοντας την εργασία 15χρονους μαθητές. Φέτος ερχόμαστε πάλι για ακόμα χειρότερο λόγο. Ερχόμαστε καθώς ένα νέο παιδί 17 χρονών με όνειρα σκοτώθηκε σε τροχαίο. Δεν είναι η κακιά η ώρα. Μέσα στο Σαββατοκύριακο έχουμε 4 νεκρούς εργαζόμενους. Είναι οι εργαζόμενοι στην Πρέβεζα που σκοτώθηκαν οι 3 αφήνοντας πίσω οικογένειες, καθώς και ο Βασίλης που σκοτώθηκε την Κυριακή. Αυτό έχει παρονομαστεί. Είναι για τα κέρδη των αφεντικών. Την ώρα που κάνουν τη σούμα μετά από μια τουριστική σεζόν, μετρώντας τα κέρδη τους, οι εργοδότες στον τουρισμό και στην εστίαση, την ίδια ώρα εμείς οι υπόλοιποι μετράμε νεκρούς, μετράμε σαν κατεμένους στη σεζόν και μετράει ο κάθε ένας μας τα ρέστα από τους μισθούς που παίρνουμε για να βγάλουμε το χειμώνα. Τους το κάνουμε ξεκάθαρο ότι αυτό δεν θα περάσει. Έχουν έρθει πολλές φορές τα συνδικάτα εδώ στο Υπουργείο Εργασίας με αφορμή νεκρούς συναδέλφους τελιπεράδες. Έχουν έρθει πολλές φορές με αφορμή σαν κατεμένους τελιπεράδες και το Υπουργείο, όπως και τα προηγούμενα Υπουργεία, δεν κάνανε τίποτα απολύτως. Το κάνουμε ξεκάθαρο. Η δύναμη των εργαζομένων είναι στην οργάνωση του αγώνα. Η δύναμη των εργαζομένων είναι στην αντεπίθεση. Καλούμε κάθε νέο που δεν αντέχει άλλο τη σαπίλα αυτού του συστήματος να οργανωθεί στα συνδικάτα, να παλέψει για μέτρα προστασίας τώρα σε χώρο δουλειάς. Τους κάνουμε επίσης ξεκάθαρο ότι δεν θα μείνουμε με σταυρωμένα τα χέρια. Τέλος, σύντροφοι και φίλοι, έχουμε μια είδηση της τελευταίας στιγμής. Όλοι φεύγουμε τώρα από το χώρο όσο πιο γρήγορα μπορούμε και κατευθυνόμαστε στην Ούλοφ Πάλμε, στην είσοδο της Πανεπιστημίου Πόλης στο ΕΚΠΑ, καθώς αποφάσισαν σήμερα με βάση τα δημοσιεύματα να μπουκάρουν μέσα στα πανεπιστήμια την πανεπιστημιακή αστυνομία. Θα πάρουν την απάντηση που τους αρμόζει και όλοι εμείς οι εργαζόμενοι, πλάι στα αδέρφια μας τους φοιτητές, πηγαίνουμε και κατευθυνόμαστε όλοι τώρα στην Πανεπιστημιούπολη και ενημερώνουμε όλο τον κόσμο να βρεθεί εκεί.